Πέθανα, όπως και όλες τις άλλες φορές. Δεν μπορώ με αυτό το κάνω με τον υπολογιστή. Συγγνώμη που σε βρει τον υπολογιστή. Μόρτι 2. Ναι. Οκ. Λοιπόν, θέλω να σας πω URK, QSRK. Τώρα πάταγα κωδικό, συγγνώμη. Ναι, θέλουμε να σας πούμε τέλος πάντων ότι άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο που δεν σας άρεσε. Μην μιλάς εσύ, είναι για γιατί το... εσύ δεν ξέρεις να μιλάς. Το ξέρεις αυτό. Α, ναι, συγγνώμη, ναι. Για πες εσύ. Και σε πιάνει και tract. Λοιπόν, tract. Του track. Μάθ' πρώτα να μιλάς και μετά βρεις μαλάκα. Συνέχισε. Ωραία, λοιπόν. Άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο, που όπως λέει και ο συνεργάτης μου δεν σας άρεσε, θα κρατάω εγώ. Δεν μπορώ να κρατάω εγώ. Οκ. Κάντε like, comment, share και follow my YouTube. Θα σας πούμε σε λίγο στο επόμενο βίντεο ποιο είναι το YouTube μας, γιατί ούτε εμείς ξέρουμε ακόμη. Όχι, το έχουμε φτιάξει μωρέ, αλλά δεν θυμάμαι το παίξω. Τώρα από εκεί ακούγαμε μουσική. Έλα κράτα εδώ λίγο να τελειώσω με ένα εντυπωσιακό καμπουμ που θα κάνω με το αεροπλάνο. Αν και πρέπει να έχει ένα την αχτίδι. Εντάξει, μάγκες, bye. Όχι, περίμενε. Πρέπει να το δουν αυτό. Κοίτα, θα σχηματίσουν μια αέρια πουτσα για να τη βάλεις στον κόλο σου.